Τώρα περνάμε στην δεύτερη ιδιαίτερη πατρίδα μου, την Κρήτη. Από τη μεριά της μάνας μου, από το Ρέθυμνο και τα Χανιά, Μιλοπόταμος και Αποκόρων, στα δύο πιο ζόρικα μέρη της Κρήτης. Λοιπόν, και ήμουνα πριν από 1,5 μήνα στο Ρέθυμνο και ένας παππούς εκεί στο χωριό ξαναέγινε παππούς και τον πειράζανε και λέει μωρή, και να σου πω, το να σε λένε μπρε παππού δεν είναι σπουδαίο πράγμα, το να τσιμάσαι με ζαζά, αυτό είναι το δράμα. Λοιπόν, να βγάλουμε τα γυαλιά, έχουμε και μια ηλικία. Πολιτιστικός Σύλλογος Κρητών Σύρου, έτος ιδρύσεως 1000, ούτε κι εγώ δεν είχα γεννηθεί τότε, έτος ιδρύσεως 1860. Η καρδιά της Κρήτης χτυπά στη Σύρο. Είναι ένας από τους πιο δραστήριους συλλόγους Κρητών της ελληνικής περιφέρειας. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κρητών Σύρου εδώ και 153 χρόνια διατηρεί άσβεστη τη φλόγα της Κρήτης στις ψυχές των κατοίκων του πανέμορφου αιγαιοπελαγίτικου νησιού της Σύρου. Οι Κρήτες που διέμεναν στο νησί από νωρίς αισθάνθηκαν την ανάγκη να συσφίξουν τις κοινωνικές τους σχέσεις και να βελτιώσουν την πνευματική και ηθική τους κατάσταση και ταυτόχρονα να συνδράμουν στην εκπαίδευση των παιδιών των συμπατριωτών τους και να βοηθήσουν την ιδιαίτερη πατρίδα τους να απαλλαγεί από τον τουρκικό ζυγό. Για την πραγματοποίηση αυτών των στόχων ίδρυσαν τον Φιλεκπαιδευτικό Σύλλογο Κρητών. Την πρωτοβουλία ανέλαβαν ο μεγάλος λόγιος της εποχής Εμμανουήλ Βιβιλάκης και η Εμμανουήλ Μαγκάκης, Ανδρέας Ναύτης, Ιωάννης Κάπα Βλαστός και Παναγιώτης Πατσουδάκης. Στο διάβα των χρόνων οι ανάγκες των απανταχού Κρητών μεταβλήθηκαν και στις μέρες μας ο Σύλλογος λειτουργεί με το όνομα Πολιτιστικός Σύλλογος Κρητών Σύρου, έχοντας πλέον πλούσια πολιτιστική και πολιτισμική δράση. Τα γλέντια, οι εκδηλώσεις, έτοιμοι είμαστε. Τα γλέντια, οι εκδηλώσεις και οι εκθέσεις που διοργανώνονται από τα μέλη του Συλλόγου κινητοποιούν σύσσωμο το κριτικό στοιχείο του νησιού. Καλά μου τα λες, μωρέ. Ήταν σου πω τώρα. Είναι ένα πράγμα. Ενώ ιδιαίτερα θερμή είναι και η υποδοχή των δραστηριοτήτων από τους υπόλοιπους κατοίκους της Σύρου. Τώρα, οι χοροί που θα χορέψουν. Θα ξεκινήσουμε με μία σούστα. Είναι ο πιο σύνθετος χορογραφικός χορός του νησιού. Πηδηχτή και γρήγορη, ξεφεύγει από τη σχηματική των υπόλοιπων χωρών με θεαματικούς σχηματικούς συνδυασμούς και χορευτικές μεταλλάξεις. Ξεκινά ως κυκλικός χορός και μετασχηματίζεται σε αντικριστές σειρές ανδρών και γυναικών. Ή χορεύεται ομαδικά σε ζευγάρια χωρίς πειθαρχημένη μορφή. Θεωρείται μορφή αρχαίου πολεμικού χορού που διατηρήθηκε ως την νεότερη εποχή και μεταπλάστηκε σε συγγενικές μορφές. Καθοριστικό ρόλο έπαιξε η παρουσία της χορεύτριας που διαμόρφωσε τον αρχικό χαρακτήρα του χορού και τον πολιτογράφησε σε χορό της αγάπης και του έρωτα. Πάμε για μια σούστα και ένα χειροκρότημα. Τώρα θα περάσουμε στο Σύρτο, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Ο πιο διαδεδομένος χορός του νησιού είναι ο Χανιώτικος ή Χανιώτης ή απλά Συρτός. Συχνά του δίνουν διάφορους άλλους χαρακτηρισμούς όπως Κισαμίτικος, Εθνιώτικος, Ρεθινιώτικος, Μεσαρίτικος, εννοώντας τις διόμορφες τοπικές μελωδίες κάθε αντίστοιχης περιοχής.
Ο χορός είναι ήρεμος και παραλλάζει ανάλογα με τη διάθεση της συντροφιάς ή του οργανοπαίκτη. Χορεύεται σε ανοιχτό κύκλο από άντρες και γυναίκες με συχνές αντιστροφικές κινήσεις και γυροστριψίματα. Στην Κρήτη το λένε και χορό της αγάπης, επειδή αποδίδεται με χάρη και λεπτοφιγουράτη μελαγχολία. Ωραία. Λεπτοφιγουράτη μελαγχολία. Λοιπόν, πάμε.
Αυτός λοιπόν ήταν ο Συρτός. Πάμε τώρα για τον Μαλεβιζιώτη. Μαλεβιζιώτικος ή Καστρινός όπως λέγεται, είναι ο γρηγορότερος και ζωηρότερος χορός της Κρήτης. Παρουσιάζει μια ξεχωριστή ιδιομορφία στα πηδήματα, τις πηδικτές κοφτές πλαγιαστές φιγούρες και στις εντυπωσιακές όρτσες, δηλαδή τις αυτοσχέδιες κινητικές δημιουργίες του πρώτου χορευτή. Ο χορός διαφοροποιείται από τις ορεινές της καμπίσιες περιοχές. Σήμερα ο Μαλεβιζιώτης βρίσκεται στην πρώτη θέση του χορευτικού ρεπερτορίου των Κρητικών. Τοπικές μαρτυρίες τον φέρνουν ως κατάλοιπο του αρχαίου πολεμικού χορού Ορσίτη ή άλλου πολεμικού χορού που παριστά τις περιπέτειες της μάχης και τις προσπάθειες κατάληψης ή άμυνας του κάστρου Ηρακλείου. Μαλεβιζιώτης λοιπόν ή Καστρινός. Όλους τόπους. Μα γιατί σατάρτικη ψυχή και κουζουλούς ανθρώπους.
ξεκινήσουμε με τον Πεντοζάλη. Όποιος δεν ξέρει και το νου του πιάνει ζάλι, πως στα σφακιά τον πόλεμο τον κάνουν Πεντοζάλη. Ονομάστηκε Πεντοζάλη επειδή συμβολίζει τον πέμπτο ζάλο, βήμα. Γρήγορος ανδρικός χορός, χορεύεται κυκλικά, πιασμένη από τους ώμους με έντονα πατήματα στο έδαφος χορευτές, και ήταν ο χορός που εμψύχωνε τους άντρες να πολεμήσουν. Ανδρικός χορός με δυναμικό, επαναστατικό, ηρωικό χαρακτήρα. Χορός που απαιτεί συγχρονισμένες ομαδικές φιγούρες όλων των ανδρών. Εμπνευστής του χορού ήταν ο Δασκαλογιάννης και οι καπεταναίοι του. Ο Κιώρος συνέθεσε τη μουσική. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε με ένα Πεντοζάλη για τους Κρήτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους Κρήτες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.
Συνεχίζει.